Ναι, 25 Σεπτεμβρίου δυστυχώς έφυγε από τη ζωή ο άνθρωπος που μαζί του πήγα εγώ στο Θεσπρωτό όταν ανέβηκε στη Football League τότε, το 19. Αυτός στην Ολλανδία, εγώ υπεύθυνος για όλα στο Θεσπρωτό. Φτάσαμε το σημείο να έχουμε πάρα πολύ όμορφες μέρες, γιατί εγώ δεν ξεχνάω τα παιχνίδια και στην Super League 2 εναντίον του Παναθηναϊκού, του Ολυμπιακού, του ΠΑΟΚ, και όχι μόνο απέναντι στα σωματεία, αλλά προπονητές όπως ο Παύλο Γκαρσία, ο Μπαγάσα και όλα τα αυτοί που ερχόταν εκεί, Ξάνθη τότε, Λάρισα κτλ. Αλλά δυστυχώς 25 Σεπτεμβρίου έφερε τη ζωή με την αρρώστια, την παλιοαρρώστια που υπάρχει. Έφυγε από τη ζωή ο Γιώργος Αραμπατζάκη και από τότε και ρεμάσει τα πάντα, γιατί έχουμε άλλο σκεπτικό σε αυτό που θέλω εγώ με την καινούρια διοίκηση που ήρθαμε. Έτσι φαίνεται, γιατί εμένα ούτε καν με πήραν τηλέφωνο να πούμε ότι σταματάω, μου στείλανε ένα μήνυμα. Τέλος πάντων, νομίζω ότι ήταν λίγο ασέβεια προς το πρόσωπό μου. Για ποιο λόγο? Γιατί εγώ έχω τιμηθεί σαν επίτιμος πολίτης της Γουμενίτσα σε εποχές που μέχρι το Δημαρχείο ψηφίστηκε για να γίνουμε επίτιμος δημότης της Γουμενίτσα, και ξαφνικά μια μέρα ούτε καν ένα τηλέφωνο ή κάτι. Νομίζω ότι εγώ άψησα να μου πούνε, Χουάν, δεν ταυτιζόμαστε με αυτό που σκέφτεται, δεν μπορούμε ή παίρνει κτλ. Έτσι κι αλλιώς, να σας πω κάτι, γιατί πολλές φορές λένε διάφορα πράγματα που δεν είναι στην αλήθεια. Εγώ 14 μήνες ήμουν απλήρωτο στο Θεσπρωτό, δεν πήρα ούτε ευρώ και ούτε σπίτι απλήρωνε ο Θεσπρωτό, ούτε ρεύμα, ούτε νερό, ούτε τίποτα. Και πέρα από αυτό έχω φέρει 4 παιδιά από την Αμερική που πληρώνει μια εταιρεία από την Αμερική, ένα παιδί από την Ουρουγουάη που πληρώνει μια εταιρεία κτλ. Προσπάθησαν να φέρνουν και να μην έχει κόστος για το σωματείο. Ήρθανε και αλλάξανε όλα και εντάξει, εύχομαι να πάνε καλά, αλλά τώρα αλλάζω σελίδα και ανοίγω μια καινούργια σελίδα, γιατί πάντα αυτό που γίνεται. Να σε παρακαλέσω θερμά να μην καλό. την ανοίξουμε αυτή τη στιγμή, Χουάν, την νέα σελίδα, γιατί ο τηλεοπτικός χρόνος είναι ευτυχώς ή δυστυχώς το ξέρει, αλλά αδυσόπιτος. Όχι, το ξέρει, αλλά η καινούργια σελίδα αυτή θα είναι μια πανέμορφη σελίδα. Για μένα, για την οικογένεια Ρότσα. Πιστεύω ότι θα είναι πάρα πολύ ωραίο. Τώρα κατάλαβα λοιπόν τι ακριβώς εννοείς. Εγώ το μόνο που έχω να κάνω είναι, αφού συμφωνήσω μαζί σου στα περί ασέβειας που είπες, και δεν θα μπορούσα να μην συμφωνήσω, να σε ευχαριστήσω θερμά, να ευχαριστήσω θερμά τον μοναδικό Χουάν Ραμόν Ρότσα. Ό,τι καλύτερο να ευχηθώ σε σένα και στους αγαπημένους σου σε αυτή τη νέα σελίδα που ανοίγεται στη ζωή σου.